Η νέα μελέτη αναδεικνύει το γενετικό υπόβαθρο της ενσυναίσθησης, μιας ζωτικής ανθρώπινης ιδιότητας. Η ενσυναίσθηση έχει δύο συνιστώσεις, μία γνωσιακή και μία συναισθηματική, αφενός την ικανότητα να αναγνωρίζει κανείς τις σκέψεις και τα αισθήματα του άλλου και αφετέρου την ικανότητα να ανταποκρίνεται ο ίδιος συναισθηματικά στην ψυχική κατάσταση του άλλου. Πριν 15 χρόνια Βρετανοί επιστήμονες ανέπτυξαν τον πρώτο δείκτη ενσυναίσθησης, που μετρά και τις δύο αυτές μορφές της. Προηγούμενες μελέτες έχουν δείξει ότι μερικοί άνθρωποι έχουν μεγαλύτερη ενσυναίσθηση από άλλους και ότι, κατά μέσο όρο, οι γυναίκες είναι ελαφρώς πιο ενσυναισθητικές ομικρον με τον ότι οι άντρες. Επίσης, έχει βρεθεί ότι οι άνθρωποι με διαταραχή αυτισμού έχουν χαμηλότερο δείκτη ενσυναίσθησης, ιδίως γνωσιακής. Στη νέα μελέτη, ερευνητές του Πανεπιστημίου του Cambridge, του Ινστιτούτου Παστέρ, του Πανεπιστημίου Denis Diderot του Παρισιού, του Εθνικού Κέντρου Ερευνών της Γαλλίας, CNRS, και της Εταιρείας Γενετικών Αναλύσεων 23andMe, με επικεφαλής τον Βρετανό καθηγητή Simon Baron Cohen και τον Γάλλο Thomas Bourgeron, οι οποίοι έκαναν τη σχετική δημοσίευση στο περιοδικό ψυχιατρικής Translational Psychiatry, ανέλυσαν στοιχεία για περισσότερα από 46.000 άτομα. Όλοι οι συμμετέχοντες είχαν δώσει δείγμα σάλιο για να γίνει ανάλυση DNA, ενώ παράλληλα συμπλήρωσαν σχετικό ψυχολογικό ερωτηματολόγιο για να εκτιμηθεί ο βαθμός ενσυναίσθησης τους. Διαπιστώθηκε ότι ο βαθμός ενσυναίσθησης ενός ανθρώπου εν μέρει οφείλεται σε γενετικούς παράγοντες, σε ποσοστό περίπου 10%. Επίσης, επιβεβαιώθηκε ότι η μέση γυναίκα έχει μεγαλύτερη ενσυναίσθηση από τον μέσο άντρα, κάτι όμως που δεν οφείλεται στο DNA, καθώς δεν εντοπίστηκαν διαφορές ανάμεσα στα δύο φύλλα όσον αφορά τα γονίδια που σχετίζονται με την ενσυναίσθηση. Αυτό, κατά τους ερευνητές, σημαίνει ότι αν μια γυναίκα είναι πιο συμπονετική, αυτό έχει να κάνει είτε με μη γενετικούς βιολογικούς παράγοντες, οι ορμονικές επιρροές, είτε με μη βιολογικούς παράγοντες, όπως η διαφορετική ανατροφή και κοινωνικοποίηση. Ακόμη, η μελέτη βρήκε ότι οι γενετικοί παράγοντες που σχετίζονται με τη χαμηλότερη ενσυναίσθηση σχετίζονται επίσης με υψηλότερο κίνδυνο για αυτισμό. Η νέα μελέτη δείχνει τον μικρό αλλά σημαντικό ρόλο που τα γονίδια παίζουν στην ενσυναίσθηση. Ωστόσο, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι μόνο το 10% των διαφορών μεταξύ των ανθρώπων στην ενσυναίσθηση οφείλονται στη γενετική και το υπόλοιπο 90% εξηγούνται από μη γενετικούς παράγοντες, δήλωσε ο ερευνητής Varun Warrior. Ο Bourgeron με τη σειρά του επισήμανε ότι, η νέα μελέτη δείχνει ότι τα γονίδια παίζουν με ρόλο στην ενσυναίσθηση, όμως δεν έχουμε εντοπίσει τα συγκεκριμένα γονίδια που εμπλέκονται. Το επόμενο βήμα μας θα είναι να επαναλάβουμε την έρευνα με μεγαλύτερο γενετικό δείγμα. Πηγή, ΑΠΕ. Διαβάστε επίσης, ψυχοπάθεια κοινωνιοπάθεια, όταν η απουσία ενσυναίσθησης οδηγεί σε διαταραχή. Οι άνθρωποι που μπορούν να ακούσουν την καρδιά τους έχουν μεγαλύτερη ευαισθησία για τους άλλους. Το τεστ του Χασμουριτού ξεσκεπάζει τους ψυχοπαθείς. Οι επιστήμονες ανακάλυψαν γιατί είναι κολλητική η φαγούρα.